Σήμερα μιλήσω για σας. Θα σας κάνω ένα πράγμα αριστουργηματικό. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βράσουμε τα καρά. Αυτά θα πάρουν τον δρόμο τους. Μετά παίρνουμε εδώ τα πλευρά μας και τα ζαλίζουμε με ένα πολύ σκαφτάκι. Σου πειράγκα. Γαλόλε, τα μανιτάρια μόλις θα μπουν στη φωτιά θα αρχίσουν να κατεβάζουν υγρά. Γι' αυτό θα τα αφήσουμε με τα υγρά τους. Και ωραίες μυρωδιές. Τα μανιτάρια έχουν γάλα και νεράκι. Βγάζουμε τα κάτω και τα φουντάρουμε μέσα εδώ. Το ελαιόλαδο στο μακαρόνι με ένα καλό πιάτο. Το σωστό, κυρίες και κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, είναι αυτό. Διότι το σωστό, κυρίες και κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, ήταν αυτό.